Επιστρέψαμε λοιπόν, δίπλα μου έχω τον Μανούλη Σπλικάρη, τον προπονητή της Τέντας. Coach, να δώσω τα συγχαρητήριά μου για την νίκη. Τρίτη φορά που κερδίζετε την ομάδα των Αμαζόνων. Ένα πολύ σημαντικό τρίποντο, μιας και έχετε φτάσει στην τελική ευθεία. Θέλω το σχολιάσεις και πού κρύφτηκε το σημερινό μάτς. Το σημερινό μάτς στο σπίτι ήταν δύσκολο, γιατί στο τέλος πέραμε τις διαφορές της, δηλαδή εκεί στο 20 ήμασταν κοντά, εκτός από ένα σετ, αλλά κοντά. Είχαμε την κούραση της Τετάρτης, όπως είχαν και τα παιδιά την κούραση των Αμαζόνων, οπότε κρίθηκε στο ποιος είχε τη διάθεση, ποιος ήταν, δεν είχε στο μυαλό του την κούραση που μπορεί να είχε ο καθένας. Οπότε παίξαμε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, είτε και στο μπλοκ άμυνα και στο σέρβις. Τα κορίτσια δείξαν ότι αρχίζουν και βρίσκουν τον εαυτό τους για τα επόμενα παιχνίδια. Ήταν σημαντικό βαθμολογικά, γιατί θέλουμε να καταλήξουμε στη βαθμολογία ψηλά, οπότε έχουμε τα επόμενα μάτς που θέλουμε και εκείνα να τα κερδίσουμε. Και να είμαστε έτοιμοι για το Final Four του Πέμπτη. Εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.